Φεύγουμε. Έλα. Εγώ. Εσύ. Εντάξει. Δεν χαλάω. Μπορείς, ξέρεις. ...2023 έφυγε το Πάσχα, έρχεται το καλοκαίρι, άρα τι σημαίνει? Θάλασσα, τζετσκι, σκάφος, φουσκωτά, πολυεστερικά. Ρομπέρτο Κωνσταντινίδης, τον θυμόσαστε? Για να θυμηθώ εγώ. Μαρίνα Λαβρίου. Ναυτικό σαλόνι. Βεβαίως. Και μας μίλαγες για σκάφη. Σκάφη το ένα, σκάφη το άλλο, μας μπέρδεσαι με τα πολλά σκάφη. Να μην πάμε και μια βόλτα. Αυτό είπαμε. Είπαμε σήμερα να πάμε βόλτα με ένα πολυεστερικό σκάφος. Το Nimbus, τα φενιά. Nimbus τα φενιά, όταν λέμε πολυεστερικό σκάφος. Τι εννοούμε? Το φουσκωτό ξέρουμε ότι έχει τα μπαλόνια γύρω-γύρω και πάει λέγοντας. Εδώ δεν έχουμε μπαλόνια λοιπόν. Τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε ένα σκάφος το οποίο έχει πολλούς χώρους για τα μέτρα του. Γιατί δεν μας τρώει χώρο το μπαλόνι. Εδώ τα φενιά, 9 μέτρα. 9 μέτρα. Πού θα πάμε σήμερα? Θα πάμε στις Φλέβες. Φλέβες πού είναι? Οι Φλέβες είναι 6 μίλια από εδώ. Ναι, πού είμαστε? Μίλια. Είμαστε στην τέταρτη μαρίνα της Γλυφάδας. Ναι, Θα πάμε γρήγορα, ναι, άνετα ναι. και δεν θα κάψουμε και πάρα πολλά καύσιμα. Πάμε. Μην καθυστερούμε, μπαίνουμε μέσα. Τώρα που θα μπούμε μέσα, γιατί βγάζουμε τα παπούτσια όταν μπαίνουμε σε ένα σκάφος? Μπορώ να σας δείξω αν θέλετε. Πριν ένα λεπτό μπήκα με τα παπούτσια. Και τι έκανες? Από θέμα βιασύνης. Ζημιά. Να σας δείξω. Άρα γιατί δεν μπαίνουμε με παπούτσια σε σκάφος? Δεν μπαίνουμε με παπούτσια σε σκάφος γιατί έχουμε πάρα πολύ ακριβά ξύλα τα οποία θέλουν και πάρα πολύ χρόνο για να φτιαχτούν και να τοποθετηθούν πάνω στο σκάφος. Οπότε όσο πατάμε με παπούτσια βρωμίζουμε το ξύλο αυτό, το οποίο καθαρίζεται και αρκετά δύσκολα. Ποιος το καθαρίζει τώρα? Εγώ. Αργήσουμε. Ναι. Η κάμερα, την αφήσουμε εδώ. Θέλει να πάει βολτά. Θα έρθει, θα έρθει. Αυτό είναι το καλό όταν σου ρίχνουν το σκάφος, έτσι. Εντάξει, τώρα μιλάμε για ανθρώπους επαγγελματίες οι οποίοι ασχολούνται, πρέπει να κάνουν 15 ανελκύσεις και καθελκύσεις τη μέρα. Εύκολα πράγματα, έτσι. Πολύ. Η Πέλη που πήγε? Γυναίκες, φιλιοθεραπείες. Φτάσαμε Φλέβες, έτσι, γρήγορα. Hot σημείο κοντά στην Αθήνα. Πολύ hot. Χαμός γίνεται εδώ, Το καλοκαίρι μπαίνεις μέσα στον κόλπο και είναι πολλά τα σκάφη. Το περιμένουμε πώς και πώς. Μας έχει κάνει αυτός ο καιρός, μας έχει ταράξει. Πόσο καιρό κάναμε να τραβήξουμε αυτό το βίντεο? Ναι, έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Όλοι λέμε να το ρίξουμε για να το ρίχνουμε. Αυτό το σκάφος εδώ είπαμε ότι είναι 9 μέτρα. Σε ποιον απευθύνεται? Ποιος μπορεί να το αγοράσει? Τι χρήση μπορείς να του κάνεις? Το σκάφος αυτό είναι ένα σκάφος το οποίο μπορεί να το αγοράσει κάποιος ο οποίος θέλει να κάνει καθημερινές βόλτες με το σκάφος. Θεωρείται ένα day boat βασικά, το οποίο έχει και μία καμπίνα
που μπορεί να κοιμήσει 2 άτομα για ένα βράδυ. Όπα, εδώ τώρα με πήγες τώρα αλλού. Έχουμε ένα σκάφος το οποίο μας πηγαίνει κάπου σε ένα ωραίο προορισμό. Αυτό μας ενδιαφέρει, έτσι. Βασικά μας ενδιαφέρει να πηγαίνουμε να χρησιμοποιούμε ένα σκάφος, όποιο και να είναι αυτό, ή το πιο μικρό ή το πιο μεγάλο, και να πηγαίνουμε να βλέπουμε και να ανακαλύπτουμε σημεία τα οποία δεν τα έχουμε ξαναδεί. Τρομερά manageable σκάφος για αυτό που ακριβώς που είπες. Εδώ πέρα μπορούμε να κοιμηθούμε, έχουμε κρεβάτι. Σωστά. Έχουμε κουζίνα. Η κουζίνα είναι κρυμμένη. Πού είναι? Εδώ. Όπα. Έχουμε νεροχυτάκι. Βρύση, νερό, Βρύση, καθαρό. Κρύο και ζεστό. Όπα. Παρακαλώ. Ετοιμοπόλεμο είναι το σκάφος, έτσι. Ναι. Και εδώ μπορούμε να βάλουμε και ένα barbecue. Το οποίο είναι φορητό για να μπορεί να γίνει το κόλπο με το κλείσιμο. Προφανώς δεν θα μπορούσαμε να έχουμε ένα barbecue εδώ. Πας για ψάρεμα. Πας για ψάρεμα. Πάω για ψάρεμα. Δηλαδή ψαρεύεις εδώ και τρως. Ναι, κανονικά. Έχουμε ένα ψυγείο το οποίο είναι built-in μέσα στο σκάφος. Εντυχιζόμενο. Εντυχιζόμενο. Ούτε καν φαίνεται, για κλειστό. Ούτε καν. Α, εγώ δεν το κατάλαβα. Αυτό είναι ψυγείο τώρα, έτσι. Έχουμε άλλο ένα ψυγείο εδώ. Κάτσε εσύ, Ρομπέρτο, πόσα ψυγεία έχουμε? 2 ψυγεία. 2 ψυγεία. 2 ψυγεία. Χρειάζονται ψυγεία, έτσι. Το καλοκαίρι να ξέρετε ότι χρειάζονται. Βέβαια. Σε ένα σπίτι έχει, τι είπαμε, κουζίνα. Τουαλέτα, πού είναι η τουαλέτα? Η τουαλέτα του είναι μέσα. Μπαίνω. Μπαίνεις. Εδώ μπορεί να κοιμηθεί κάποιο κιόλα. Μπορεί να κοιμηθούν μέχρι 2 άτομα. Ναι. Εδώ τώρα κοιμούνται 2. 2 άτομα. Ωραία. Άρα μπορεί να κάνει έτσι και μια εκδρομή το Σαββατοκύριακο και να πει μένω στο σκάφο, γιατί ίσω να μην έχω βρει κάπου να μείνω ή τέλος πάντων θε να μείνει στο σκάφο. Ακριβώς. Έχει εδώ φινιστρίνια. Έχει φινιστρίνια. Ανοίγει εδώ το σημείο. Ανοίγει όλο το σημείο πάνω έτσι ώστε να μπορεί να παίρνει αέρα το πρωί το σκάφος, να εξαριστεί, να μπαίνει ο ήλιος. Άκου τώρα εμένα τι μου έκανε εντύπωση. Όχι το φως. Το USB που έχει πάνω το φως. Δηλαδή. Για να φορτίζει το κινητό. Λεπτομέρεια, έτσι. Λεπτομέρεια. Ναι, ναι, 2 USB. Πολύ ωραία. Αλκαντάρα πάλι στα καθίσματα εδώ. Και έχουμε και τουαλέτα. Και έχουμε και μία τουαλέτα. Εγώ να το οδηγήσουμε λίγο, να πάμε να δούμε τι γίνεται. Δεν πάμε, φεύγουμε. Έλα. Εγώ. Εσύ. Εντάξει, δεν χαλάω. Μπορείς, ξέρεις. Κάτι θα προσπαθήσω εδώ λιγάκι. Είσαι κομμένη ταχύτητα. Πόσα μοτέρ έχει? 2. Έχει 2 μοτέρ. Είναι 2 Mercury V6 225 άλογα το καθένα. Οπότε έχουμε 450 άλογα σύνολο. Το maximum μπορεί να πάρει ποιο είναι? Το maximum μπορεί να πάρει είναι αυτό. Στα 3.800 κιλά είναι αρκετή η δύναμη. Κάτι που ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο είναι και η κατανάλωση καυσίμου. Δηλαδή, ξέρεις, πολλοί φοβούνται τα σκάφη και λένε ότι για να το έχεις σίγουρα χρειάζεται ένα σεβαστό ποσό, αλλά από εκεί και πέρα είναι και η συντήρηση και τα καύσιμα. Δώσε μας μία τάξη μεγέθους. Εδώ στους 28 κόμβους κάνουμε περίπου 65 λίτρα την ώρα. Θέλω να μου δώσει ένα παράδειγμα. Φεύγουμε από τη Γλυφάδα και πηγαίνουμε για μπάνιο στην Αίγινα. Στη Μονή, παραδείγματος χάρη. Θα κάψουμε περίπου 140 λίτρα. 250 ευρώ. 250 ευρώ, αλλά θα φτάσουμε σε περίπου μία ώρα. Πες μου και κάτι άλλο. Έχεις ένα σκάφος. Πού το αφήνεις? Στις μαρίνες? Υπάρχουν 2 επιλογές σε αυτή την περίπτωση. Μέχρι τα 13 μέτρα μπορούμε να βγάλουμε ένα σκάφος σε τρέιλερ. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να ξυπνήσουμε το πρωί, να πάμε τη βόλτα μας, να ρίξουμε το σκάφος στη θάλασσα, να πάμε τη βόλτα μας και το απόγευμα να γυρίσουμε και να το ξαναβγάλουμε στο πάρκινγκ όπου θα κάθεται. Η δεύτερη επιλογή είναι η μαρίνα, όπου στη μαρίνα πλέον στην Ελλάδα για να καταφέρεις να βρεις μια θέση. Έχουμε ένα θέμα με τις μαρίνες, έτσι. Έχουμε ένα θέμα χώρου. Ναι. Αν και τον τελευταίο καιρό γίνονται κάποιες προσπάθειες εκεί στο Πόρτο Χέλι, νομίζω κάτι, Έχουν γίνει κάποιες καινούργιες μαρίνες, γίνεται μεγάλη προσπάθεια. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι υπάρχουν αρκετές θέσεις για να μπορούν να έχουν μέσα όλα τα σκάφη τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Για ποιο λόγο, ρε Ρομπέρτο, γίνεται αυτό το πράγμα? Ενώ είμαστε μια χώρα που έχει παντού θάλασσα, έχει παντού νησιά, υπάρχουν πάρα πολλά σκάφη. Πάρα πολλά σκάφη. Δεν υπάρχει χώρος να παρκάρουν τα σκάφη αυτά. Για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Είναι καθαρά θέμα υποδομών. Σε αυτό εδώ το σημείο εδώ πέρα που βλέπουμε, γιατί έχει ελληνική σημαία, είναι που κάνουν εκπαίδευση στα ΟΙΚ. Κάτι τέτοιο ακούγεται. Κάτι τέτοιο ακούγεται. Ναι. Και εκεί απέναντι τι έχουμε? Εκεί απέναντι. Βολές. Βολές. Έχει κάτι στο χάκι, Όχι το καλοκαίρι όμως. Όχι το καλοκαίρι, εντάξει, το χειμώνα.
Εδώ τώρα νομίζω ότι είναι το καλύτερο μέρος του σκάφους. Ψυγείο, ανοίγεις, μπυρίτσα, χωρίς αλκοόλ, έτσι. Χωρίς αλκοόλ. Εντάξει, θα Alcohol-free. Ναι, ναι. Η οποία είναι και ωραία η μπύρα χωρίς αλκοόλ, Πάρα τώρα πολύ. είναι αλήθεια. Εκτός αν οδηγεί κανένας άλλος, οπότε μπορείς να βγεις και μια μπυρίτσα κανονική. Αλλά τώρα θα σου πω κάτι. Πού ξαπλώνουμε? Που ξαπλώνουμε. Γιατί μπροστά είδα δεν ξαπλώνουμε. Υπάρχει μια επιλογή για μπροστά, Ναι, αλλά υπάρχει και μια επιλογή πίσω. ναι. Την μπροστά δεν την έχουμε, την πίσω την έχουμε. Εδώ πάνω. Μπορώ να σας δείξω. Ναι. Πολυμορφικό γι' αυτό. Ναι, απλά θα πρέπει να σας σηκώσω. Δεν μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Το θέμα είναι να μπορεί να το κάνει ένα άτομο. Εντάξει, τώρα μας τρέλανες. Οχ. Περάστε. Όντως έγινε. Εντάξει, ευχαριστώ. Τα μαξιλάρια. Να τα φέρω από μέσα. Τώρα το έχεις κάνει πίσω, αεροπλανικό το σκάφος. Πραγματικά έτσι, δε, άμα του βάλεις και δυο φτερά, πέταξε. Θέλω να μου πεις. Μαγιό έφερες. Δεν έφερα. Τι κάνουμε τώρα, πάμε να Έλατε. φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Καλά. Πες μου λίγο ας για τα καθίσουμε. υλικά. Σε ένα Λοιπόν. σκάφος, παιδί μου, τι υλικά, γιατί ένα σκάφος αλάτι, θάλασσα, αλμύρα. Επηρεάζει πάρα πολύ το αλάτι το κάθε υλικό και σε επί 10. Αλκαντάρα μαρίν είναι αυτό. Αλκαντάρα μαρίν, αδιάβροχο. Ναι. Αντε... Ρίχνουμε νερό, δεν παθαίνει τίποτα. Τίποτα, απολύτως. Έχουμε ένα συνδυασμό με φυσιολογικό ύφασμα μαρίν. Το συγκεκριμένο σκάφος έχουν κάνει ένα remodeling τον τελευταίο καιρό. Οπότε αντί για αλουμινίου βάσης T-top έχουν βάλει ανοξίδωτες. Αυτό Όπου τι μας δίνει. Αντοχή του υλικού στον χρόνο. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ. Πάτωμα θέλω να μου πεις, γιατί και το πάτωμα είναι πολύ σημαντικό. Έτσι, Το σε πάτωμα ένα το σκάφος, συγκεκριμένο ναι, είναι τελευταίας τεχνολογίας. Ονομάζεται EcoTic. Είναι και φιλικό στο περιβάλλον. Είναι ανακυκλωμένο ξύλο, ναι. το οποίο είναι παραπάνω συμπιεσμένο, έτσι ώστε να μην χρειάζεται τη συντήρηση που χρειάζεται το κανονικό τικ. Το κανονικό τικ, μετά από κάποιο καιρό, επειδή είναι ξύλο, αρχίζει και ανοίγουν οι πόροι του, με αποτέλεσμα να αρχίζει να χαλάει και να μαυρίζει και να φαίνεται άσχημο. Εδώ δεν έχουμε τέτοια προβλήματα. Κανένα απολύτως. Δεν Και συντηρείται καν. φιλικό στο περιβάλλον. Φιλικό στο περιβάλλον και απλώς το καθαρίζουμε. Εδώ τι έχει. Εδώ είναι ο εργάτης μας Ναι, για την άγκυρα, έτσι. για την άγκυρα και την αλυσίδα. Α, και σωστά. μπαλόνια βλέπω και σκάλα έχουμε. Και σκάλα έχουμε, Δηλαδή- την οποία μπορούμε να βάλουμε σε αυτές τις βάσεις και μπορούμε να κάνουμε τη λεγόμενη προσγιάλωση, όπου πάμε το σκάφος με την πλώρη μας πάνω στην παραλία, εφόσον βέβαια η παραλία το επιτρέπει, βάζουμε και τη σκαλίτσα μας μπροστά και μπορούμε να κατέβουμε από την πλώρα. Χρήσιμη, χρηστική. 100%. Εδώ, αυτά εδώ. Εδώ είναι βάσεις για το πίσω τραπέζι, το οποίο μπορούμε να κάνουμε καθιστικό μπροστά. Το τραπέζι μπορούμε να το πάρουμε από πίσω, να το βάλουμε μπροστά. Μπορούμε να βάλουμε 2 τραπέζια. Και τι κάνουμε τον ήλιο. Με τον ήλιο έχουμε, όπως θα δείτε εδώ, κάποιες βάσεις. Α, έχεις. Α, και εγώ κουνάω το κεφάλι μου. Βάζουμε τα λεγόμενα carbon poles, τα οποία εδώ εκτείνονται πέρα, μέχρι περίπου 1,5 μέτρο από την βάση Οπότε έχεις τραπεζάκι, σκιά και είσαι άρχοντας. και τραβιέται από το T-top η τέντα μέχρι και μπροστά. Με πόσα άτομα μπορείς να πας σε βόλτα με αυτό εδώ το σκάφος, 9 μέτρα. Μέχρι 8 άτομα. Μέχρι 8, Το ιδανικό νομίζω ότι είναι 4, έτσι. 4 θα περάσουν τέλεια. 4 θα περάσουν πολύ Ή ωραία. 2 ζευγάρια, ή μια οικογένεια με 2 παιδιά, ή και 3 παιδιά. Ή 4 φίλοι. Ή 4 φίλοι. Χωρίς γυναίκες, λες. Είπαμε χωράει 8. Σωστά. Εδώ τώρα σου έχω ερώτηση. Περίμενε τώρα. Πας να ξεφύγεις. Πας να δέσεις. Έχεις το φουσκωτό, έχεις το μπαλόνι σου. Οπότε και αν χτυπήσεις λίγο, το σώζεις. Στο πλαστικό τι κάνεις στο πολυεστερικό. Λοιπόν, στο πολυεστερικό έχει. Εκεί δεν έχεις το φόβο, πες τώρα. Έχεις μεγάλο φόβο. Έχεις μεγάλο, να τα λέμε. Έχεις μεγάλο φόβο. Μπορείς, καταρχάς, δεν υπάρχει σκάφος να μην χρειάζεται μπαλόνια. Είτε φουσκωτό, είτε πλαστικό. Ναι. Χρειάζεται τα έξτρα τα μπαλόνια Εμείς για τα να έχουμε προστατεύουν. μπροστά. Εγώ με ένα πλαστικό πολυεστερικό φοβάμαι, το λέω. Έτσι. Τι κάνουμε. Λοιπόν, στην προκειμένη περίπτωση η Nimbus σε όλα τα σκάφη, Ναι. από το μικρότερο μέχρι το μεγαλύτερο, βάζει ένα περιμετρικό λάστιχο. Ναι, αυτό το είδα τώρα για να σου πω την αλήθεια. Το οποίο είναι ωραιότατο Εδώ, και Προστασία. προστατεύει το σκάφος μέχρι ένα ύψος ντόκου. Αν ξεφύγουμε και είναι πολύ χαμηλός για παράδειγμα, δεν προστατεύει. Αλλά στους περισσότερους ντόκους της Ελλάδας θα προστατέψει το σκάφος από το να χτυπήσει το gel coat. Τώρα εσύ είσαι κάθε μέρα μέσα στη θάλασσα, άρα έχεις και πολύ καλό χειρισμό του σκάφους. Υπάρχουν κάποια πράγματα που με βοηθάνε λίγο. Όπως Όπως για παράδειγμα το bow thruster. το οποίο τι είναι. Το οποίο βασικά είναι μια συσκευή Ναι. η οποία έχει ένα προπελάκι στην πλώρη του σκάφους. Μπροστά που το βλέπουμε στις εκθέσεις συνήθως Ακριβώς. το βλέπουμε, ναι. Το οποίο μας βοηθάει να πηγαίνουμε την πλώρη είτε αριστερά είτε δεξιά Εύκολα. πολύ εύκολα. Σε συνδυασμό με τις μηχανές έχουμε ένα απόλυτο 360. Κάνε λίγο να το δούμε. Με ένα κουμπάκι. Με ένα κουμπάκι. Βασικά Δηλαδή- θα το κάνουμε ακόμα καλύτερο. Θέλω την πλώρη. Πάμε έτσι. Θα το κάνουμε ακόμα καλύτερο, Βασίλη. Ναι. Θα σου δώσω το control Όπα, εδώ. Έλα, αυτό είναι. Έχουμε τέτοια πράγματα. και μπορείς χωρίς να κάνουμε τίποτα από την κονσόλα, το Περίμενε. πάτα πάνω βελάκια. Οχ.
Κοίτα, κοίτα. Πατάω. Το άφησα. Δηλαδή τώρα άμα πατήσω το δεξί θα πάει έτσι. Ακριβώς. Πάντα το. Τώρα να σας πω κάτι. Μπορεί να φαίνεται αστείο. Είσαι στο σκάφος με τα παιδιά σου. Και δεν θες να κοιτάζεις κιόλας. Το χρησιμοποιείς εύκολα. Θα το θέσω διαφορετικά. Είσαι μόνος στο σκάφος. Το είπες καλύτερα. Ναι. Και θέλεις να το βάλεις σε έναν ντόκο να το παρκάρεις. Εδώ θα πρέπει αναγκαστικά να έρθεις κάποια στιγμή στο μπροστινό κομμάτι για να δέσεις, για παράδειγμα, ή να πας στο πίσω κομμάτι να δέσεις. Το βάζεις στο λαιμό έτσι. Το βάζεις στο λαιμό. Αδιάβροχο είναι. Αδιάβροχο είναι. Ναι. Φυσάει ο αέρας από την άλλη μεριά, σου παίρνει την πλώρη, στη στέλνει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, ειδικά όταν έχει αέρα. Είναι στα λιμάνια, ειδικά όταν είναι να δέσεις, είναι πολύ σημαντικό. Δεν βρίσκεσαι καν στην κονσόλα και μπορείς να κάνεις λειτουργίες οι οποίες είναι πολύ βασικές. Και γλιτώνεις ζημιές. Ακριβώς. Θέλουμε να ταξιδέψουμε και έχει καιρό. Και τρώμε σπρέι. Καλά τα βλέπεις. Ναι, αυτό ήθελα. Κάτι βλέπω. Μπορούμε να κλείσουμε όλο το σκάφος περιμετρικά, ναι. Με ζελατίνες, οι λεγόμενες, οι οποίες πιάνουν, βασίζονται πάνω στα φερμουάρ και κάτω. Κλείνει τελείως. Τελείως μέχρι πίσω, ακόμα και τους πίσω επιβαίνοντες. X Edition, έχουμε και εκδόσεις. Έχουμε και εκδόσεις. Έχουμε την απλή έκδοση και την X Edition. Τι είναι η X Edition? Στην X Edition μιλάμε για ό,τι βλέπεις Αλκαντάρα. Ναι. Έχει ωραία αίσθηση πάντως, έτσι. Πολύ ωραία αίσθηση. Ναι. Είναι και πρωτόγνωρο σε σκάφος το οποίο είναι open. Έχουμε 2 μηχανές 225. Ναι, maximum έτσι. Maximum. Ναι. Και έχουμε και το ωραιότατο μπλε χρώμα από έξω, εξωτερικά από τους σκάφους. Δηλαδή, μπορώ να πούμε ότι είναι το RS, ρε παιδί μου, Audi RS, Mercedes AMG, κάτι τέτοιο. Ακριβώς. Είναι παιχνιδιάρικο. Πολύ παιχνιδιάρικο. Πολύ. Μπορώ να σας δείξω. Εσύ. Εγώ. Θα κάνω ό,τι μπορώ, θα προσπαθήσω. Βόλτα. Τέλος. Ρομπέρτο, έχεις κανένα άλλο σκάφος να κάνουμε καμιά βόλτα? Ό,τι θες. Ό,τι θες. Τα όντα που τα έχεις? Τα όντα τα έχω παρκαρισμένα.